Ξύπνησα 4 λεπτά πριν από τις 6 και περίμενα μέχρι να χτυπήσει το ξυπνητήρι για να σηκωθώ. Μετά έβαλα το νερό να ζεσταθεί, έκανα μπάνιο, έκλεινα το πρόσωπό μου και έβαλα το πράσινο φόρεμα που πήρα την προηγούμενη Τετάρτη. Στις 6:25 ήπια το καφέ μου με 2 κουταλιές μαύρη ζάχαρη και έφτιαξα 2 φλιγανιές με βούτυρο και μαρμελάδα με φρούτα του δάσους. Από τις 7 μέχρι τις 7:30 διάβασα το βιβλίο μου και μετά ξύπνησα τα παιδιά, ζέστανα το γάλα και στις 8 τα ξεπροβόδησα για το σχολείο. Στις 8:04 έβαλα πλυντήριο, μετά σκούπισα, σφουγγάρισα, στις 10:04 άπλωσα τα ρούχα, στις 10:30 έφυγα για να κάνω τα ψώνια μου και μετά γύρισα, ετοίμασα το μεσημεριανό, ξάπλωσα μια μισή ώρα και παρακολούθησα τις ειδήσεις στο κρατικό κανάλι. Hello, Austin. Καλησπέρα, τι κάνεις? Πέρασε, κάθισε. Να σου βάλω καφεδάκι? Ναι, ναι. Τι κάνεις εσύ? Κάθισε. Ορίστε. Ευχαριστώ. Πώς ήταν η μέρα σου? Ξύπνησα 4 λεπτά πριν από τις 6 και περίμενα μέχρι να χτυπήσει το ξυπνητήρι για να σηκωθώ. Μετά ζέστανα το νερό, έκανα μπάνιο, έκλεινα το πρόσωπό μου, έβαλα το πράσινο φόρεμα που είχα πάρει την προηγούμενη Τετάρτη. Στις 6:25 ήπια το καφέ μου με 2 κουταλιές μαύρη ζάχαρη, έφτιαξα 2 φλιγανιές με βούτυρο και μαρμελάδα με φρούτα του δάσους. Από τις 7 μέχρι τις 7:30 διάβασα το βιβλίο μου, μετά ξύπνησα τα παιδιά, τους έστανα το γάλα τους, στις 8 τα ξεπροβόδησα για το σχολείο, 8:04 έβαλα πλυντήριο, μετά σκούπισα, σφουγγάρισα, στις 10:04 άπλωσα τα ρούχα, στις 10:30 έφυγα για να κάνω τα ψώνια, από τις 12:04 μέχρι τη 1:30 μαγείρεψα, μετά ξάπλωσα για μισή ώρα και μετά είδα και τις ειδήσεις στο κρατικό κανάλι. Είχες μια γεμάτη μέρα λοιπόν. Ναι. Αλλά δεν σου είπα και τα πιο σπουδαία, γιατί εχθές πήραμε και βαθμούς και το κοριτσάκι μου αρίστευσε πάλι. Και σκέφτομαι γι' αυτό να της κάνω μια μικρή έκπληξη και να του πάρω ένα δωράκι. Τι τη σκέφτεσαι να της πάρεις? Λοιπόν, έχω βρει ένα φόρεμα, το οποίο έχει και κάτι κόκκινα λουλουδάκια. Και ξέρεις πόσο του πηγαίνουν τα κόκκινα λουλουδάκια, αλλά σκέφτομαι μήπως είναι πάρα πολύ απλό και να του πάρω κάτι πιο καλό. Όχι, σίγουρα θα της αρέσει πάρα πολύ. Ναι, γιατί και οι καθηγητές μου είπαν όλοι τα καλύτερα λόγια για το κορίτσι μου. Και σε όλα τα μαθήματα πήρε 20. Εκτός βέβαια από τα μαθηματικά που της έβαλε 19, γιατί την αδίκησε. Και όλοι οι καθηγητές το είπαν. Είπαν ότι δεν αξίζει τίποτα λιγότερο από το άριστα. Και όχι μόνο αυτό, μου είπαν ότι δεν είναι μόνο η πρώτη μαθήτρια στην τάξη της, αλλά είναι και το καλύτερο παιδί μέσα στην τάξη της. Γιατί όλοι χαίρονται να της κάνουν μάθημα, γιατί είναι ευγενική, είναι πρόσχαρη και πάντα με κάνει τόσο περήφανη αυτό το κορίτσι. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ήθελα να σου πω ότι δεν μπορώ τελικά αύριο να πάω στο κινηματογράφο που είχαμε κανονίσει. Ξύπνησα 4 λεπτά πριν από τις 6 και μετά περίμενα μέχρι να χτυπήσει το ξυπνητήρι για να σηκωθώ. Μετά έβαλα το νερό να ζεσταθεί, έκανα μπάνιο, έπλυνα το πρόσωπό μου και έβαλα. Δεν μου το είπες αυτό το πρωί. Ξύπνησα 4 λεπτά πριν από τις 6 και μετά περίμενα μέχρι να χτυπήσει το ξυπνητήρι μου για να σηκωθώ. Έβαλα το νερό να ζεσταθεί, έκανα μπάνιο, έπλυνα το πρόσωπό μου και έβαλα το κορτό φόρεμα που πήρα την προηγούμενη Τετάρτη. Μετά από τις 7 μέχρι τις 7:30 διάβασα το βιβλίο. Μπορούμε να κανονίσουμε την επόμενη εβδομάδα, την ίδια μέρα και την ίδια ώρα. Ξύπνησα στις 8:02, έκανα μπάνιο με κρύο νερό. Μετά ήπια τον καφέ μου σκέτο και έτρεξα γρήγορα για να προλάβω να κάνω τα ψώνια. Όταν γύρισα στο σπίτι, ετοίμασα το φαγητό, αλλά έβαλα λάδι. Έβαλα και αλάτι στο φαγητό και μετά με πήρε ο ύπνος, αλλά
Δεν σε πειράζει που κάει και λίγο το φαΐ, γιατί έχω βάλει αλάτι. Έχω θυμηθεί να βάλω αλάτι και άρα το φαΐ θα είναι νόστιμο. Άρα δεν πειράζει που θα είναι και λίγο καμένο από πάνω, θα το φας έτσι. Δεν πειράζει, θα το φάω. Και εξάλλου, έχω πάρει και γλυκό το φαγητό. Πήρα προφιτερόλ, που το παίρνω γλυκό του παιδιού. Ναι, το προφιτερόλ. Αλλά το προφιτερόλ δεν είναι το αγαπημένο γλυκό της Τάλιας. Το αγαπημένο της γλυκό είναι το cheesecake. Θα σταματήσεις πια